Κάθε μέρα που περνούσε μάθαινα κι από κάτι για τον μικρό πρίγκιπα. Για τον τρόπο που έφυγε από τον πλανήτη του, για το ταξίδι του. Έτσι γνωρίστηκα με τον μικρό πρίγκιπα. Χρειάστηκε πολύς καιρός για να καταλάβω από πού ερχόταν. Ο μικρός πρίγκιπας που μου έκανε τόσες πολλές ερωτήσεις, δεν φαινόταν να ακούει ποτέ τις δικές μου. Από λόγια που πέφταν τυχαία από το στόμα του, μου φανερώθηκαν λίγο-λίγο τα πάντα. Ναι, όχι, ναι, όχι, ναι, όχι. 501.622.731. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος, μιλώ με ακρίβεια. Είμαι σοβαρός άνθρωπος, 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 είμαι σοβαρός άνθρωπος. Μόλις ανακαλυφθεί κανένα καινούριο αστέρι, χρακ, το αγοράζω αμέσως. Ο κανονισμός δεν άλλαξε. Εδώ ακριβώς είναι το δράμα. Χρόνο με το χρόνο ο πλανήτης περιστρέφεται όλο και πιο γρήγορα. Γρήγορα. Και ο κανονισμός δεν άλλαξε. Θα είσαι για μένα μοναδικός στον κόσμο. Θα είμαι για σένα μοναδική στον κόσμο. Είναι ωραίο να έχεις ένα φίλο ακόμα και όταν πρόκειται να πεθάνεις. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος που έχω φίλη μια λεπού.